Σηκώστε! Την πήραμε! Σίγουρα! Κάτσε εδώ εσύ, κάτσε εδώ. Με κοιτάει, με κοιτάει. Εδώ δηλαδή. Δεν είδα. Μπράβο ρε πατέρα, είσαι δύναμη. Μπράβο, μπράβο. Ναι. Που κάνει έτσι. Είσαι δύναμη. Με το πρώτο την πήρα. Ναι, είσαι ωραίος. Πάρ' το Ρίνα, πάρ' το Ρίνα. Πού είναι το Ρίνα? Άιντε καλά, άιντε καλά. Πάρ' το. Πού είναι το μωρέ? Άιντε μπράβο. Πού είναι το Ρίνα? Άιντε. Μπράβο κοπέλα μου, φέρ' το μπράβο, φέρ' το Ρίνα. Έλα κοπέλα μου, έλα. Έλα μπράβο, έλα μπράβο. Έλα κουπελάρα μου, μπράβο, έλα κουκλάρα. Μπράβο, μπράβο Ρίνα, μπράβο Ρίνα. Μπράβο κουπέλα μου, μπράβο, μπράβο. Κράτα τη. Θες να πεις κάτι στο βίντεο? Εδώ σε τραβάει. 3η 7 Ιανουαρίου 2025 βρισκόμαστε με τον Ανδρέα μου στην Αρκαδία για μπεκάτσες. Σηκώσαμε δύο. Η πρώτη μπεκατσούλα που χτυπήσαμε σήκωσε το σκυλάκι μας άλλη μία, αλλά μας ξέφυγε. Ναι. Συνεχίζουμε. Σε μένα έλα. Α, έφυγε πιο μακριά. Πού είσαι? Την είδα, αλλά ήταν μακριά ήδη. Μπράβο Ρίνα. Ανέβα λίγο προς τα πάνω. Ωραία, να κοιτάς και προς τα αριστερά σου, εντάξει. Άιντε καλά. Έχει περπατήσει τόση ώρα. Προς τα κάτω κοιτάει, εκεί πήγαινε, εκεί.
Βλέπεις το σκυλί. Μπράβο πατέρα. Μπράβο Ρίνα, μπράβο Ρίνα. Μπράβο. Άιντε γερά. Μπράβο πατέρα. Ωραία φάση. Μπράβο. Ναι αμέ. Μπράβο κουπελάρα μου, μπράβο Ρίνα. Ναι. Ρίνα, έλα εδώ. Πάρ' το Ρίνα. Άιντε καλά. Μπράβο Ρίνα, πάρ' το Ρίνα. Άιντε καλά. Μπράβο κοπέλα μου, φέρ' το μπράβο. Μπράβο κοπελάρα μου. Δω, μπράβο. Έλα Ρίνα, φέρ' το Ρίνα. Μπράβο αγάπη μου, μπράβο σου Ρίνα, μπράβο Ρίνα. Δεν είδα τίποτα. Μπράβο Ρίνα, φέρ' το Ρίνα. Φέρ' το μπράβο, την πήρα. Μπράβο κοπελάρα μου, φέρ' το μπράβο. Μπράβο Ρίνα, φέρ' το Ρίνα. Εδώ Ρίνα, έλα Ρίνα. Ρίνα, πάρ' το Ρίνα, πάρ' το Ρίνα. Μπράβο κοπέλα μου, φέρ' το μπράβο. Έλα μπράβο. Μπράβο κοπελάρα μου, μπράβο Ρίνα, μπράβο κοπέλα μου. Παρασκευή 10 Ιανουαρίου 2025 με τη Ρίνα μας
Πήραμε μία μπεκατσούλα σήμερα και με τον Αντρέα. Πήγα το καθαρό εσύ. Το βλέπεις? Το βλέπεις το σκυλί? Πού κοιτάει? Πήγαινε λίγο πιο μπροστά, στη μούρη του. Ωραία, νομίζω καλά είσαι καθαρό. Είσαι σε καθαρό. Ωραία. Πρρρ. Πρρρ. Πετάω ξύλο. Την πήρα. Την πήρα. Την πήραμε. Μπράβο κοπελάρα μου, μπράβο Ρίνα. Εγώ την πήρα, την είδα, έπεσε. Μπράβο Ρίνα. Πάρ' το Ρίνα. Πού είναι το κοπέλα μου, άιντε καλά. Τι χάμω έχει πέσει. Μπράβο, άιντε. Άιντε καλά. Πού είναι το Ρίνα. Πάρ' το. Άιντε καλά. Μπράβο κοπελάρα μου, φέρ' το μπράβο. Φέρ' το μπράβο. Έλα μπράβο. Έλα Ρίνα. Φέρ' το Ρίνα. Δω. Μπράβο κοπελάρα μου. Μπράβο κοριτσάρα μου. Μπράβο Ρίνα. Άστο. Μπράβο κοπελάρα μου. Μπράβο Ρίνα. Έλα. Ωραία. Μπράβο Αντρέα. Άντε, πάμε. Καλά είναι ο κόπος. Τι να κάνουμε. Έτσι. Μπράβο κοπελάρα μου. Ήτανε πουλάκι εδώ. Ήτανε πουλάκι. Κάτι ήταν εδώ, Δεν πειράζει.
τώρα κάτι εδώ που είμαι μέσα εδώ να μην πεις. Ναι. Εδώ τώρα. Ο φακός τώρα κοιτάει Φέρμα. Μπήρα. Μπράβο Ρίνα. Μπράβο Ρίνα. Μπράβο Ρίνα. Φέρ' το Ρίνα. Φέρ' το. Την έχω βάλει, παίζει. Φέρ' το Ρίνα. Μπράβο κοπελάρα μου, είδες που σου φεύγει συνέχεια. Μπράβο κοπελάρα μου, μπράβο. Μπράβο Ρίνα. Μπράβο κοπέλα μου. Μπράβο ρε Αντρέα. Όλο ερωτήσεις. Κράτα εδώ. Τι ώρα είναι, 2 και 20.